ακόμα η λάμπα του? Ναι. Δεν βγήκαν άλλες βάρκες? Όχι. Κάτι εντύπωση. Γιατί δεν βγήκαν άλλοι? Το ξέρεις το γιατί. Για να ρωτάω, θα πει ότι δεν το ξέρω. Δεν βγήκαν άλλοι. Μόνο ο Χουάν. Γιατί τώρα έχουν καλύτερες δουλειές να κάνουν από το να πηγαίνουν για ψάρεμα. Έτσι, Και ο Χουάν δεν θα έβγαινε αν ήταν στο χέρι του. Σωστά. Δεν είναι στο χέρι. Δεν είναι. Πεινάω. Έχεις δηλαδή αντίρρηση που ο αδερφός σου ψαρεύει? Ναι, γιατί θα μπορούσα να ήμουν εγώ για ψάρεμα και ο Χουάν στο μέτωπο. Νόμιζα πως και εσύ θα θέλεις να πας στο μέτωπο. Άραγε τα καράβια με τα τρόφιμα θα μπορέσουν να περάσουν τον αποκλεισμό των Εγγλέζων. Πάντως, άλλο αλεύρι δεν έχω. Το τελευταίο ψήνεται στο φούρνο. Γιατί κλείνεις το παράθυρο? Είναι 9 η ώρα. Εκέ? Στις 9 μιλάει πάλι αυτό ο παλιόσκυλο ραδιοστρατηγός. Κι πέρα θα τον βάλουν στα ραδιόφωνα. Σε παρακαλώ, άνοιξε αμέσως το παράθυρο. Όταν έχουμε φως από μέσα και χτυπάει στο τζάμι, δεν βλέπεις καθαρά έξω. Και γιατί να κάθομαι εδώ και να στον προσέχω? Δεν πρόκειται να σε χάσει. Σε τρώει αγωνία, μην πάει στο μέτωπο. Μην είσαι αυθάδης. Αρκετά πικραίνομαι να έχω την έννοια σας. Τι θα πει σας? Δεν είσαι καλύτερος από τον αδερφό σου. Μάλλον χειρότερος. Μάνα, είναι το τρίτο βράδυ στη σειρά. Για μας το βάζουν το ραδιόφωνο τους. Χθες τους είδα που ανοίγανε πάλι επίτηδες στο παράθυρο να τα ακούμε εμείς. Οι λόγοι τους δεν είναι διαφορετικοί από αυτούς που βγάζουν στην Παλαίστια. Πες το λοιπόν ότι είναι καλύτεροι. Ξέρεις ότι δεν τους βρίσκω καλύτερους. Γιατί πρέπει να είμαι με τους στρατηγούς? Δεν θέλω να χύνεται αίμα. Και ποιος άρχισε, μήπως εμείς? Προσοχή, προσοχή. Ομιλεί αυτού εξοχώτης, ο στρατηγός και η Ποντελάνο. Φράτων ή βράδιον, φίλοι μου, θα έχομεν να σας απευθύνομεν έναν σπουδαίων λόγων και θα τον απευθύνομεν από την Μαδρίτην των σπουδαίων αυτών λόγων. Μολονότι ίσως εκείνο το οποίο θα απομείνει γύρω από ημών δεν θα ομοιάζει πλέον με τη Μαδρίτην. Και ο κύριος Αρχιεπίσκοπος της Κανταβριγίας ητιολογημένος θα γίνει τα κροκοδίλια δάκρυα του. Οι γενναίοι Μαυριτανοί μας θα τακτοποιήσουν τους λογαριασμούς. Γουρούνι! Η ούτω πως αποκαλούμενη Βρετανική Αυτοκρατορία, αυτός ο γίγας επιπυλίνων ποδών, δεν θα μας εμποδίσει να καταστρέψουμε την πρωτεύουσα ενός εκφυλισμένου λαού, ώστις τολμά να στρέφεται εναντίον της ακαταμαχή του εθνικής υποδέσεως. Θα εξαλείψουμε από προσώπου της γης των συμφετών αυτών. Εμείς είμαστε αυτός ο συμφετός, μάνα. Εμείς δεν είμαστε στασιαστές, ούτε τα βάλαμε ποτέ με κανέναν. Αν σας αφήναν εσάς, μπορεί και να το κάνετε. Εσύ και ο αδερφός σου είσαστε από φυσικού σας ελαφρόμια. Το έχετε από τον πατέρα σας. Αλλά μπορεί και να μην μ' άρεσε να ήσασταν διαφορετικοί. Αυτά όμως δεν είναι αστεία. Δεν ακούς τα κανόνια. Εμείς είμαστε φτωχοί άνθρωποι. Και οι φτωχοί δεν μπορούν να κάνουν πόλεμο. Καλησπέρα. Τι Πέτρο. Πώς από εδώ, Πέτρο? Έρχεσαι από το Μοντρίλι, θεία Πέτρο. Πώς είναι η κατάσταση εκεί? Όχι και τόσο καλά. Πώς τα περνάτε εσείς εδώ? Ζούμε. Και σήμερα έρχεσαι από εκεί? Ναι. Είναι 4 ώρες γεμάτες, Περισσότερο. Γιατί οι δρόμοι είναι πλημμυρισμένοι από πρόσφυγες. Του πάρει για την Αλμέιρα. Αλλά το Μοντρίλι κρατάει ακόμα, έτσι? Δεν ξέρω τι είναι σήμερα. Τότε γιατί έφυγες? Χθες τη νύχτα κρατάγαμε ακόμα. Τότε γιατί έφυγες από εκεί? Να ξέρεις, χρειαζόμαστε ένα σωρό πράγματα για το μέτωπο. Είπα να έρθω να σας δω κιόλας. Θα πάρεις μια βόλτα κρασί. Το ψωμί θα είναι έτοιμο σε μισή ώρα. Μα πού είναι ο Χουάν? Ψαρεύει. Αλήθεια. Ναι, μπορείς να δεις και μόνος τη λάβα του εδώ από το παράθυρο. Πρέπει να ζήσουνε. Σίγουρα. Καθώς κατηφόρησε τον δρόμο, άκουγα τον στρατηγό. Ποιος ακούει εδώ τέτοιο? Η Περέζα από απέναντι. Το ανοίγουν πάντες με τις εκπομπές. Όχι, δεν είναι φραγκικοί. Δεν το κάνουν για τον εαυτό τους. Έτσι, Κοιτάς και για τον αδερφό σου. Ησύχασε, δεν σου πέσε στη θάλασσα. Για πες μου, Τερέζα. Πόσο χρόνο είναι τώρα, Χουάν? 21 το Σεπτέμβριο. Και ο Χωσέ? Ήρθες για κανένα συγκεκριμένο σκοπό εδώ στα μέρη μας? Τίποτα το συγκεκριμένο. Πάει καιρός που δεν φάνηκες κατά εδώ. 2 χρόνια. Τι κάνει η Ρόζα? Ρεύματισμή.
Έλεγα πως θα νοιαζόσαστε λιγάκι και για μας. Ίσως ενοχλήθηκε λίγο η Ρόζα για την κηδεία του Κάρλου. Πίστευε πως θα μπορούσατε να μας είχατε ενημερώσει. Και φυσικά θα ερχόμαστε στην κηδεία του άντρα σου, Τερέζα. Έγιναν όλα τόσο γρήγορα. Από τι? Σφαίρα στο πλεμόνι. Μα πώς? Τι θα πει πώς? Μεγάλη ησυχία πριν 2 χρόνια εδώ. Ναι, αλλά στο Βιέδο είχαν ξεσηκωθεί. Και πώς βρέθηκε ο Κάρλος στο Βιέδο? Με το τρένο. Από εδώ. Ναι, μόλις γράψανε οι εφημερίδες για την εξέγερση. Όπως πάνε άλλοι στην Αμερική για να τα παίξουν όλα σε ένα χαρτί. Όπως κάνουν οι Παλαβοί. Θες να πεις ότι ήταν Παλαβός? Ήταν πολύ σκληρό για αυτήν, Ναι, Τη στήξε βαριά που θα το ξανάτε πια. τον ξανάδε, γύρισε. Μα αυτό ήταν το χειρότερο απ' όλα. Φαίνεται πως πάνω στις Αστούριες κάπως κατάφερε και μπήκε μέσα σε ένα τρένο. Με έναν επίδεσμο στο στήθος κάτω από την μπλούζα και ταξίδεψε κατά εδώ. Αναγκάστηκε να αλλάξει τρένο 2 φορές. Και εδώ στο σταθμό πέθανε. Άνοιξε ξαφνικά το βράδυ την πόρτα και μπήκανε μέσα οι γειτόνισσες. Σαν να κουβαλάνε έναν πνιγμένο. Ακουμπήσανε στον τοίχο, χωρίς να πούνε λέξη, και αρχίσανε τα μυρολόγια. Ύστερα τον φέρανε μέσα, πάνω σε μια σανίδα, και τον απειθώσανε στο πάτωμα. Και από τότε τρέχει στην εκκλησία και στη δασκάλα, που όλοι ξέρανε ότι ήταν κόκκινη, της έκλεισε την πόρτα. Είναι στα αλήθεια θρησκευάμενοι τώρα. Ο Χουάν λέει ότι το κάνει προπαντός, γιατί στο χωριό μιλάγανε σε βάρος της. Και τι λέγανε σε βάρος της? Ότι τάχα εκείνη το συμβούλευσε. Το έκανε. Άστο. Πιες καλύτερα το κρασί σου και εξ απόσταση. Αυτό το πρωί στο πόδι. Θα κοιμηθείς εδώ? Όχι. Πρέπει σήμερα και να γυρίσω πίσω. Αλλά θα ήθελα να πληθώ. Μήπως σου είπε γιατί ήρθε? Όχι. Αλήθεια δεν σου είπε? Οι γερολοπές ζουν ακόμα? Ο γέρος μόνο. Πήγαν πολύ τόποι στο μέτωπο, Κάμπος είναι ακόμα εδώ. Και από εμάς πήγαν πόλικοι. Και από τους Βέρους τους καθολικούς ένα σωρό. Μερικοί πήγαν και από εδώ. Δεν μου λες. Έχουν όλοι όπλα? Όχι, δεν έχουν όλοι. Κακό αυτό. Τα όπλα είναι σήμερα το πιο αναγκαίο πράγμα. Δεν έχετε άλλα όπλα στο χωριό? Όχι. Υπάρχουν άνθρωποι που τα έχουν όμως κρυμμένα. Τα κρύβουνε στο χώμα, σαν πατάτες. Έτσι, Πού πας? Πουθενά. Γύρνα πίσω στο παράθυρο. Τι συμβαίνει? Τίποτα. Γιατί έφυγες από το παράθυρο, πρέπει να μου πεις. Είναι κανένας απόξω? Όχι. Στον πόλεμο Χουάν δεν πάει, γιατί η καρδιά του δεν βαστάει. Στην κουβέρτα είναι κομμένος, ο Χουάν ο φοβισμένος. Άμα σας πιάσω στα χέρια μου, θα σας κάνω τον πισινό μαύρο βρωμόμετα. Αυτοί οι περές θα πάνουνε. Δεν μου λες πως, Παλιότερα έπαιζες χαρτιά. Τι θα έλεγες για ένα παιχνιδάκι? Κλέβεις ακόμα στα χαρτιά? Γιατί, έκλεβα παλιότερα. Ας κόψω. Άντε. Επιτρέπονται όλα. Στον πόλεμο εξάλλου, επιτρέπονται όλα τα κόλπα, έτσι. Αυτό είναι άσχημο, Κόζη. Καλά που μου το πες. Α! Και τώρα ρίχνει τον Άσο. Μπλόφα, αλλά σου κόστησε λιγάκι ακριβά. Το κανόνι σου το ρίξες και τώρα έρχονται τα λιανοτούφεκά μου. Αυτό είναι. Καλή είναι η τόλμη, αγόρι μου. Τολμηρός είσαι. Αλλά όχι και προσεκτικός. Αν δεν τολμήσεις τίποτα, δεν θα κερδίσεις τίποτα. Αυτά τα ρητά τα έχουν από τον πατέρα τους. Ένας άντρας δεν τους κινδυνεύει, έτσι. Ναι, ρίξοκινδυνεύεται το μάρι μας. Ο Δον Μικουέλα το Φεράντε έχασε μια φορά 70 χωριάτες παίρνοντας με ένα σταγματάκι. Καταστράφηκε ο δύστιχος και έπρεπε για το υπόλοιπο της ζωής του να τα βγάζει πέρα μόνο με 12 υπηρέτες.
Για δες τον. Παίζει το 10 καλό. Έτσι έπρεπε να παίξω, ήταν η μοναδική μου ευκαιρία. Έτσι είναι αυτή. Ο πατέρας του βούταγε στη θάλασσα όταν μπλέκονταν τα δίχτυα. Μπορεί να μην είχε πολλά δίχτυα. Ούτε πολλές ζωές. Έλα μέσα, Πάολο. Είπατε πως μπορώ να ξαναπεράσω την επίδεση μου, κυρία Καρά. Μου σκέψε πάλι. Πού χτύπηθηκες? Στο Μόντε στο Λούβερ. Δούλεψες πάλι. Ναι, μόνο με το δεξί. Σου είπαν ότι δεν πρέπει. Ναι, πως απόψε θα σπάσει. Δεν έχουμε άλλες εφεδρείες. Μήπως έσπασε κιόλας? Όχι, δεν νομίζω. Ο πρώτος των κανονιών θα έπρεπε να είναι διαφορετικός. Σωστά. Σε πονάω, να το πεις. Δεν είναι στο πρόσωπό μας. Στη Μαδρίτη δεν θα περάσουν. Αυτό κανείς δεν το ξέρει. Και βέβαια το ξέρουμε. Ναι, δεν έπρεπε, κυρία Καρά. Σχίσετε πάλι ένα ολόκληρο του κάμισο. Με κανένα σκουνταρόπονο ήθελες να στο δέσω. Ναι, αλλά δεν σου περισσεύω. Όσο έχω. Εντάξει, αλλά και το άλλο σου χέρι δεν θα φτάσω. Θα πρέπει λοιπόν την άλλη φορά να πάρω τα μέτρα μου. Αρκεί να μην περάσω τα σκυλιά. Και εμείς πάμε για ψάρεμα. Να είστε ευχαριστημένοι που έχετε τα χέρια σας και τα πόδια σας γερά. Είναι ήδη δίχτυες αρχίες. Θα τον είχαμε στο μέτωπο, στο μοτρί. Αυτή είναι η Γερμανή. Keep pressing onward, victory will come. Απόψε είναι κρίσιμη νύχτα. Πρέπει να γυρίσω πίσω. Αυτό ήταν το τελευταίο μας παιχνίδι, Χωσέ. Ποιος κέρδισε λοιπόν? Αυτός κέρδισε. Να μην σου ετοιμάσω το κρεβάτι. Όχι, πρέπει να φύγω. Χαιρετίσματα στη Ρόζα. Και πες της δεν πρέπει να μου το κρατάει. Δεν ξέρουμε τι άλλο θα μας βρει ακόμα. Θες να σε συνοδεύσω λιγάκι? Δεν είναι ανάγκη. Θα ήθελες να βρεις και του Χουάν? Θα το ήθελα πολύ. Μόνο που πρέπει να είναι πολύ μακριά, Είναι πολύ στα νυχτά. Σχεδόν στο ακροτήρι. Θα μπορούσαμε να το φέρουμε. Καλησπέρα, Μανουέλα. Είναι το κορίτσι του Χουάν, η Μανουέλα. Από εδώ ο θείος Πέδρο. Πού είναι ο Χουάν? Ο Χουάν δουλεύει. Και εμείς λέγαμε πως τον στείλατε στον νηπιαγωγείο να παίξει τόπι. Ο γιος μου είναι ψαράς. Γιατί δεν ήρθε στη συγκέντρωση στο σχολείο, ήτανε και ψαράδες. Δεν έχασε και τίποτα στη συγκέντρωση. Τι συγκέντρωση ήταν? Αποφασίστηκε ότι όποιος μπορεί να καταταγεί, απόψε κιόλας να φύγει για το μέτωπο. Όμως το ξέρατε τι συγκέντρωση ήτανε, τον είχαμε ειδοποιήσει τον Χουάν. Αυτό αποκλείεται. Γιατί ο Χουάν δεν θα πήγαινε ποτέ για ψάρεμα. Ή μήπως το έπανε σε σένα, μάνα? Απλούστατα δεν του το είπε. Τώρα καταλαβαίνω γιατί τον έστειλες για ψάρεμα. Αυτό δεν έπρεπε να το κάνεις, Τερέζα. Ο Θεός έδωσε στους ανθρώπους επαγγέλματα. Ο γιος μου είναι ψαράς. Θέλετε να μας γελιοποιήσετε σε ολόκληρο το χωριό? Όπου και αν πάμε δείχνουμε το δάχτυλο. Το όνομα Χουάν μ' αρρωσταίνει πια. Τι σόοι άνθρωποι είσαστε εσείς εδώ? Είμαστε φτωχοί άνθρωποι. Η κυβέρνηση κάλεσε όλους τους άντρες που μπορούν να πολεμήσουν να πάρουν τα όπλα. Μην μου πείτε ότι δεν το διαβάσατε αυτό. Το διάβασα. Η κυβέρνηση τούτο, η κυβέρνηση εκείνο, πρέπει όλοι να ρηχτούμε στο μακελιό. Εγώ μια φορά δεν θα τα σουρω μόνη μου με το καρότσι στο σφαγείο. Όχι. Εσείς περιμένετε ώσπου να τα στήσουν στον τοίχο. Τέτοια βλακεία δεν έχω ξαναδεί. Κάτι σαν και εσάς είναι υπεύθυνοι που φτάσαμε ως εδώ και που αυτό το γουρούνι Ολάνο τολμάει να μας μιλάει όπως μας μιλάει. Μέσα